Συνεδρίαση του Συμβουλίου του Ρωσικού Υπουργείου Άμυνας διεξήχθη σήμερα, με το ζήτημα φυσικά του πολέμου στην Ουκρανία να κυριαρχεί στην ατζέντα των συζητήσεων και με την ενακτήρια ομιλία του Ρώσου Υπουργού να δημιουργεί αίσθηση ή τρόμο, θα μπορούσαμε κάλλιστα να πούμε, καθότι αναφέρθηκε στις απώλειες που έχουν οι Ουκρανικές ένοπλες δυνάμεις, δίνοντας ένα απίστευτο νούμερο. Βέβαια στην αρχή μίλησε για το σύνολο των εδαφών που έχει καταφέρει να θέσει υπό τον έλεγχο της η Ρωσία από την αρχή του έτους, που όπως είπε είναι 327 τετραγωνικά χιλιόμετρα, ενώ ανέφερε ότι ο ρωσικός στρατός σφυροκοπάει τους Ουκρανούς και δεν τους επιτρέπει να αναχτίσουν τη μάχη με τιμότητά τους. Συνεχίζοντας όμως, όπως και προείπαμε, μίλησε για τις Ουκρανικές απώλειες. Αρχικά για τις ημερήσιες, λέγοντας ότι η Ουκρανική πλευρά χάνει καθημερινά περισσότερους από 800 στρατιώτες και 120 μονάδες διαφόρων εξοπλισμών συμπεριλαμβανομένων όπλων ξένης κατασκευής. Αυτό βέβαια επιβεβαιώνεται εμέσως και από τη χθεσινή σύνοδο που πραγματοποίησε με πρωτοβουλία της η Γαλλία, που βλέπει την κατάσταση στην Ουκρανία να οδεύει προς νίκη των Ρώσων. Ας δούμε όμως τώρα τι είπε ο Ρώσος Υπουργός και για τις συνολικές απώλειες των Ουκρανών από την αρχή του πολέμου. Σε αυτό το σημείο λοιπόν το απίστευτο νούμερο που ανέφερε και που είναι 444.000 Ουκρανοί πραγματικά προκαλεί τρόμο και φυσικά δεν έχει καμία σχέση με τους 31.000 νεκρούς που ανέφερε πριν λίγες ημέρες ο Ουκρανός πρόεδρος Βολοντίμιρ Ζελένσκι. 444.000 απώλειες έως τώρα, ενώ όπως είπε οι ρωσικές δυνάμεις εξαλείφουν τις Ουκρανικές εφεδρείες χτυπώντας τις με όπλα υψηλής ακριβίας, μη επιτρέποντας έτσι στην Ουκρανική ηγεσία να αναδιατάξει τις δυνάμεις της στο μέτωπο. Η κατάσταση είναι πολύ δύσκολη για τους Ουκρανούς και γι' αυτό άλλωστε όπως είπαμε ο Εμμανουέλ Μακρόν αλλά και άλλοι Ευρωπαίοι ηγέτες σκέφτονται να εμπλακούν πλέον ενεργά, στέλνοντας χερσές δυνάμεις, προκαλώντας δηλαδή έναν τρίτο παγκόσμιο πόλεμο, κατά τον οποίο προφανώς θα γίνει και χρήση πυρηνικών όπλων.